Μακαριότατε. Αισθάνομαι βαθιά συγκινημένος που σήμερα μας δίνεται η ευκαιρία να και να εγκαινιάσουμε μια συνεργασία που θα συνδέσει το μέλη της Ορθοδοξίας με την Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Οι βυζαντινές διαδρομές της Αρχιεπισκοπής Αθηνών αποτελούν πρόκληση για τους επισκέπτες, Έλληνες και ξένους. Σήμερα γίνεται μια σημαντική αρχή μέσω της αποστολής που φιλοδοξούμε να αναδείξουμε και την πόλη των Αθηνών. Σε μια κρίσιμη οικονομική συγκυρία για τη χώρα μας, με όπλωμα στον τουρισμό, τον πολιτισμό και την Ορθοδοξία, προσπαθούμε να ανοίξουμε τις πόρτες της ιστορίας, γιατί όπως γνωρίζετε, πρεσβευτής κάθε χώρας, στη διαμόρφωση του μέλλοντός της, είναι η ιστορία της. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους αγαπητούς φίλους και συνεργάτες που είναι εδώ, που μας στηρίζουν και αυτοί με τον δικό τους τρόπο στο έργο μας. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ θα ήθελα να σας καλωσορίσω πρώτα απ' όλα και δεύτερον να σας ευχαριστήσω για την πρωτόγνωρη εμπειρία που έχουμε σε μια συνεργασία αυτού του είδους που είναι τόσο βασική. Ζούμε σε μια εποχή που δεν θα ήταν υπερβολικό να λέγαμε ότι είμαστε σε μια εποχή μετακινήσεως των ιδεών και κυρίως μετακινήσεως των ανθρώπων. Υπάρχει μια ευχή μέσα στην Εκκλησία, θα το έχετε ακούσει πολλές φορές, που λέμε υπέρ των ενθαλάσσης καλώς πλεόντων. Και επομένως θα μπορούσε να λεχθεί υπέρ των μετακινουμένων καλώς. Με ποια έννοια? Ότι το καλώς για καλούς σκοπούς. Γιατί έχουμε και πολλές μετακινήσεις οι οποίες δεν έχουν καλούς σκοπούς. Επομένως εμείς είμαστε υπέρ της μετακινήσεως των ανθρώπων για καλούς σκοπούς και ένας από τους καλούς σκοπούς είναι να γνωρίσει, όπως λέει και ο Όμηρος, τις συνήθειες των άλλων ανθρώπων, τον τρόπο της ζωής, αλλά και τον τρόπο της σκέψεως ο άνθρωπος του άλλου ανθρώπου. Σε αυτά πάρα πολύ βοηθάει σήμερα ο τρόπος επικοινωνίας, τα ταξίδια, ακόμα θα έλεγα και τα όνειρα των ανθρώπων οι οποίοι θα ήθελαν να ταξιδεύουν για να γνωρίζουν τόπους και να ξεκουράζονται. Νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία συνεργασίας με την Αποστολή, που είναι ένας οργανισμός της Αρχιεπισκοπής που έχει πολλούς σκοπούς, μεταξύ των οποίων και αυτόν τον σκοπό. Πολύ ωραία θέσατε το θέμα ότι η Ελλάδα έχει ιστορία, έχει ήλιο, έχει θάλασσα, κυρίως έχει μνημεία σπουδαία, τα οποία είναι πόλη έλξεως και βοηθούν πάρα πολύ στην καλλιέργεια των ανθρώπων και στην πολιτισμική επίδραση. Πέρα από αυτό όμως, περνάμε όλοι μας μια δύσκολη εποχή, ή μάλλον ζούμε σε μια δύσκολη εποχή, με τις οικονομικές στενότητες που παρουσιάζονται σε όλο τον κόσμο, αλλά ιδιαίτερα στην πατρίδα μας. Έχουμε λοιπόν υποχρέωση να συνεργαστούμε όλοι μας, η Εκκλησία με τον τρόπο των μικρών δυνάμεων που έχει και την επιρροή της, να συνεργαστούμε ώστε να έρθουν περισσότεροι άνθρωποι και να έχουν περισσότερες ευκολίες εδώ στην Ελλάδα, διότι θα είναι χρήσιμη για την οικονομία της πατρίδας μας. Θα πρέπει αυτό τον καιρό όλοι να συνεργαστούμε για να μπορέσουν να ξεπεραστούν τα οποιαδήποτε εμπόδια. Θεωρώ λοιπόν ευκαιρία αυτή τη συνάντηση και θα ήθελα εκ μέρους της Αποστολής να πω ένα ευχαριστώ, αλλά και συγχρόνως να ευχηθώ να είναι καλή αυτή η συνεργασία και να έχει καλή απόδοση, με την έννοια ώστε και οι δικές σας οικονομίες στην εταιρεία σας, τους συνεργάτες σας, να ωφεληθούν από εκεί, αλλά ιδιαίτερα όλη η κοινωνία μας, η οικονομία της πατρίδας μας. Ευχαριστώ να είστε πάρα πολύ. καλά.